Γεια σας Slimers, Vlad εδώ και σήμερα θα παίξουμε Skywars, μόνοι μας. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε. Τη μισώ αυτή την πίστα. Λοιπόν, let's start. Σήμερα. Άντε. Καλά μας πάσει λίγο τα νεύρα. Δεν πειράζει. Θα περιμένουμε. Λοιπόν, τι καλό έχουμε. Κάτι κάνουμε. Let's start. Φορέσουμε αυτό και αυτό. Και αυτό. Έχουμε σούπα. Okay, not bad. Είμαι δύο βλάκας και με ρίξει. Και δεν με βλέπει. Φυσικά μπορεί να με δουν και άλλοι, οπότε άλλος έχει ψάχνει το chest του. Αυτός απλώς κάτω κοιτάει. Καλά. Πήρε το chest. Μπράβο, έξυπνος. Έτσι, βλάκα. Σόφα. Ender Pearls. Τέλος πάντων. Ο άλλος. What? No. Why? Δεν πειράζει. Πάμε πάλι. Πάλι αυτή δεν θέλω αυτή τη πίστα. Τη μισώ. Είναι πιο αθλία πίστα που υπάρχει. Logic. Λοιπόν, για να δούμε ποιους έχουμε αντιπάλους. Όπα. Πού είναι ο πίνακας. Να το σου πάω. John, Captain. Ok, δεν ξέρω κανένα. Oh, you see that? You have Ender Pearl. Και τώρα θα με βαρέσει κάποιος. Γι' αυτό βάλε αυτό εδώ. Ωραία. And then this. Ok, and now. Τι θα κάνουμε. Λοιπόν, ψήνομαι να περιμένω, αλλά λοιπόν, δεν μπορούμε να σκοτώσουμε easily. Έλα. Τι σκάτα. Τι είδα. Ναι, nice. Έχουμε wood, αλλά μετά δεν έχουμε. Μπορούμε να φτιάξουμε ένα crafting, αλλά δεν έχουμε τι να το κάνουμε. Λοιπόν, να δω, αυτός έχει πάει base, Όχι base, της κατά είναι αυτό. Προσπαθήσουμε να τον ρίξουμε. Κάτι κάναμε. Η άλλη εκεί είναι team, δεν πειράζει. Άντε γάμισου. Έλα τώρα. Lag. Σοβαρά. Σοφ. Shit, πάρτα. Nice. Τα πάω καλά. Shit, και έχω λίγο life. Και δεν έχω φάει. Logic. Δεν είχα armor τόση ώρα. Fuck me. Θα πεθάνω, ρε πούστα. Θα πεθάνω και κάθομαι έτσι. Logic. Okay. Done. Τι μπορούμε να κάνουμε αυτό. Ανημένο lag. Έλα, αυτό. Θα κάνουμε. Όχι, ανάποδα τα βάλα. Ανάποδα πρέπει να τα βάλω. Αυτό. Και αυτό. Έλα. Τώρα να σκοτώσουμε κανέναν. Παπ. Ταπ. Πάει κι αυτός.
Τι. Τυχερό. Οκ, αφού πέθανε. Καλύτερα για μένα, οκ. Πάω εκεί. Oh shit. Αφού ξεχνάω ότι τρώω damage. Δεν πειράζει. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα, guys. Αν σας άρεσε, κάντε ένα follow, ένα subscribe και ένα share. Τα λέμε.